Νάτος πρώτος μπροστά. Ακριβώς από πίσω του με το άλλο ποδήλατο, το trial bike. Σταύρος Δριώνης. Και ο Κόκος που θα κάνει τα απίστευτα σήμερα εδώ, στο οποίο αφαιρούμε δύο ρόδες, πάνε δύο ρόδες. Κοιτάξτε το ισορροπία. Δώστε χέρι, κοιτάξτε εδώ, τα έχετε τα ποδήλατα σας. Έλα χεράκι, έτσι μπράβο, τα χέρια όλοι, αυτό είναι. Εγώ έλεγα να το κάνει και εδώ, αλλά... Κοιτάξτε τώρα η ισορροπία στις δύο ρόδες. Στις δύο ρόδες τις πλαϊνές, όχι η Σούζα, και η αφαίρεση από 4 σε 2 και από 2 σε 1. Την είδατε? Πιστεύω το είδατε. Απόλυτη ισορροπία, σιγά σιγά με την γουρουνίτσα, Κίμκο. Πάλι σε δύο ρόδες. Κάνει τα πάντα. Κόκος με Κίμκο. Με τη γουρούνα, όπως τη λέμε γουρούνα εμείς εδώ στην Ελλάδα. Κοιτάξτε τώρα. Πηγαίνει. Οδηγάει ανάποδα. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα. Συνεχίζει. Δεν χρειάζεται, κοιτάει λίγο πίσω. Τώρα κοιτάει πίσω, κοιτάει μπροστά, αλλά είναι πίσω που κοιτάει μπροστά. Κόκος με Κίμκο. Και στους αριστός, εδώ μπροστά σας, αλλά δεν ακούω. Χειροκρότημα δεν ακούω, παιδιά. Έτσι, μπράβο. Αυτό θέλει η ομάδα, αυτό που στάνω, παιδιά. Γι' αυτό είναι εδώ, κοιτάξτε τι να αφήνει. Ξανανεβαίνει. Απίστευτος Κόκος με Κίμκο. Να πούμε και πάλι για λίγο τους χορηγούς. Έτσι, χειροκρότημα εδώ μπροστά, σταματάει. Μπράβο. Κοιτάξτε το Ντόνατ. Σουζαριστός, κοιτάξτε εδώ, χωρίς γκάζι. Το σουζάρισε και έχει σταθερό το γκάζι. Κοιτάξτε τον έλεγχος. Κοιτάξτε τον έλεγχο, το χέρι του γκαζιού το έχει ελεύθερο. Δημήτρης Τσιτσιπάνης, Κόκος, έσεξες και χωρίς χέρια Σούζα. Κοιτάξτε το, πολύ ωραίος, απίστευτος παιδιά, για σας εδώ. Δείτε. Πολύ ωραίος. Να ευχαριστεί πάλι ο Όμιλος εδώ, ο Τσιφευτικός Όμιλος Κυρικής, ευχαριστεί τον Αλέξανδρο Στικτικό Κταίο στην Αξιούπολη, τον Μποζούρ Καφέ, το οποίο είναι εδώ στη γωνία στο φανάρι. Για να πω την αλήθεια, έχει καλό καφέ, ήπια προηγουμένως, αλλά δεν με τον πλήρωσε το καφέ. Να ξέρετε γι' αυτό, έτσι. Το λέω από τώρα. Για να σε κάνεις καφέ. Στη φτώχεια εδώ πέρα είμαστε. Κόκος. Περνάω γύρω από το κάμεραμαν με ένα χεράκι. Μετακινεί το ποδήλατο που έχει κίνηση με πηδάλια στο πίσω τροχό. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα τι κάνει. Η μετακίνησή του είναι με το σώμα, με την κίνηση. Λίγο τη μουσικούλα να χαμηλώσουμε. Εκεί είσαι ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Αλέξανδρο, εδώ δείτε ο Άλεξ τι κάνει, απίστευτα. Flatland είναι από τους πολύ καλούς πρωταθλητές και έχει πάει και σε παγκόσμιους αγώνες. Είχε πάει στην Ισπανία πέρσι ή φέτος, θα σε γελάσω. Θα μας πει πιο μετά. Κοιτάξτε το κόλπο, κοιτάξτε την κίνηση. Πάλι δεν χωρίζομαι. Μπράβο στον Άλεξ, μπράβο αγόρι μου, έτσι είναι. Κίνηση στον μπροστάτροχο, κοιτάξτε πώς πηγαίνει. Ο Αλέξανδρος είναι παιδιά απίστευτα σε αυτά που κάνει. Κοιτάξτε εδώ, ό,τι... πολύ ωραίος. Τι ακούσατε τίποτα? Όχι. Κόκο, δεν ακούσανε. Τώρα ακούσαμε τίποτα. Ναι, εντάξει. Κόκο καλά πάει, ακούγεται σιγά σιγά. Αυτά είναι παιδιά τα γούστα μοτοσυκλέτα. Αυτά είναι τα γούστα μοτοσυκλέτα.
Κόκκος, απίστευτος, πολύ ωραίος. Για να δούμε κάνει, κοιτάξτε εδώ, χωρίς χέρια και είναι όρθιος επάνω, πολύ ωραίος. Χειροκρότημα δεν ακούω, περνάει μπροστά σας. Μόνο εκεί κρατάει ο δρόμος. Μόνο εκεί κρατάει. Στα λοιπόν, απίστευτο αυτό, παιδιά, είναι το πιο ακριβό άρωμα, να ξέρετε. Ο απόλυτος έλεγχος σε μοτοσυκλέτα στατικά. Το οποίο στατικά, κοιτάξτε εδώ, δεν κάνει απολύτως τίποτα. Κοιτάξτε ότι είναι σταθερότατος. Να συνεχίσουμε και λίγο με τους χορηγούς, γιατί πρέπει να πούμε τους χορηγούς, δεν είναι κακό. Κωνσταντινίδης, αυτοκίνηση. Συγγνώμη λίγο, τον διαβάζω καλά. Λοιπόν, αυτοκίνηση Τίνος Κωνσταντινίδης, Θεσσαλονίκη, Περαία και Πτολεμαΐδα. Το Μότο Ιωαννίδης εδώ στο Κιλκής, Ελευθερίου Βενιζέλου 88. Κοιτάξτε ό,τι κάνει επάνω στις παλέτες, πώς ανέβηκε, πώς κατέβηκε και τι κάνει. Σούζα ξέρουμε όλοι, εδώ, παιδάκια και όλοι εμείς οι μαντράκαλοι, ότι κάνουμε με το πιδάρι και κάνουμε σούζα πιο καλά. Εδώ κοιτάξτε τι θα κάνει τώρα. Προσέξτε εδώ κίνηση. Πώς μεταπηδάει το ποδήλατο. Trial bike. Ένας από τους 6 στην Ελλάδα που ασχολούνται με trial bike. Και ένα μπράβο στον Σταύρο. Ένα μπράβο στον Σταύρο, τον οποίο αυτά που κάνει είναι απίστευτα, τον έχω δει άλλη μια φορά στην δράμα. Και εκεί έπαθα λίγο με τον Σταύρο για την πολύ καλή ισορροπία. Εγώ είμαι ανισόρροπος, φαίνεται και λίγο, δεν είναι αυτό καλό. Συνεχίζουμε και λίγο. Ζαχαρίας Σισμανίδης, καφές 21 Ιουλίου. Τάσος Σακαλάκης, Obelix. Αφή Β' Αθανασιάδη, Β' Αθανασιάδη ΟΕ. Αυτοποιήματα Τσαχουρίδη. Άλεξ Νάκμαρ Κρεπερή. Αφή Μη Αρβανιτίδη. Έλα να σβήσεις τα κεράκια. SXS Stand Extreme Show. Να ζήσεις SXS και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνετε με μηχανάκια πιο πολλά. Σούζες να κάνετε και μπάντες πολλές. Λάστιχα να καίτε και να... Δεν βαριέσαι, ό,τι θέλεις, φύσα τα κεράκια. Έτσι, μπράβο, χειροκρότημα. 10 χρόνια Stand Extreme Show. Ευχαριστούμε πολύ. Οι Καλοζενοβές και Αλέξανδρος Λουιστικά ήδη. Τους πειράζω λίγο όλους, δεν πειράζει. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα, απόλυτος έλεγχος και στους δύο. Ο Σταύρος κάνει σούζα στατικά με το trial. Ο Κόκκος κάνει τούνατ με το γουρούνα γύρω από αυτό χωρίς ούτε καν να ακούει. Και κοιτάξτε τώρα πώς συνεχίζει, δεν τον άντεξε. Κοιτάξτε πώς είναι ο Άλεξ. Εδώ πέρα. Πώς είναι σταθερός, δεν πιάνει τίποτα. Κοιτάξτε εδώ πέρα ισορροπία. Ο ανισόρροπος της ισορροπίας. Κόκκος, SXS με την LTR κάνει τα απίστευτα εδώ πέρα, Κώστα. Κοιτάξτε τα απίστευτα ντόνατ. SXS, Stand Extreme Show, αυτή είναι το χώρο εδώ. Κόκκος! Σουζίτα υπέροχη, κοιτάξτε εδώ τι ωραία. Έτσι για σας. Τα κράνη τους, με την προστασία τους. Σε παγκόσμιο πρωτάθλημα Flatland. Έχει πάει πάρα πολύ καλά, είναι πασίγνωστος, είναι υπέροχος. Κοιτάξτε εδώ πώς πάει. Κοιτάξτε την κίνηση, αυτό που είπαμε.
Σήμερα μια βραδιά εδώ, τελειώνει ο Ποροπανήγυρης στο Κιλκής, ο ΜΟΚ μαζί με τον Δήμο κάνει αυτή την εκδήλωση εδώ πέρα σε ένα πολύ ωραίο χώρο. Ευτυχώς από ό,τι βλέπω ο κόσμος έχει έρθει, είχατε έρθει πολύ, καλό αυτό. Αυτό είναι όλο για εσάς, δεν είναι για μας, είναι για εσάς, για να δείτε ότι η μηχανοκίνηση, η οδήγηση και η τρέλα μας δεν είναι τρέλα χαζή, είναι τρέλα που περνάει, πατάει κάπου καλά, το βλέπετε που πατάει. Μπράβο στον Άλεξ, έτσι χειροκρότημα. Κοιτάξτε το τι θα γίνει τώρα, προσέξτε τώρα παιδιά. Αυτό που έχω πει πιο νωρίς, ότι αυτή η ομάδα αφαιρεί τροχούς. Πηγαίνουν από 4 ροδόδες στις 2. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει, βλέπετε καλά. Θα μπορέσει. Ναι, έτσι μπράβο, για να δούμε. Θα μπορέσει ο κόκκος να το δουλέψει. Και ναι, κοιτάξτε εδώ. Μια τετράροδη γουρούνα με 2 ρόδες μόνο. Αυτός είναι απόλυτος έλεγχος, παιδιά. Αυτή είναι η οδήγηση. Αυτό είναι το success. Ένα χειροκρότημα από εκεί που περνάει για εσάς. Έτσι να τα ακούει και να το βλέπει. Κοιτάξτε εδώ, περιστροφή σιγά σιγά στον έλεγχο του. Για να δείτε, πάει έτσι, για να δείτε εσείς από έξω ότι δεν έχει ρόδες. Γι' αυτό το βλέπετε. Γι' αυτό πάει από κάτω και από εκεί έχει φως. Μια χαρά. Μελετημένα όλα. Κόκκος. Έτσι για εσάς, αυτό είναι να δείτε όλοι ότι δεν... Ναι. Τροχή στην δεξιά μεριά του ATV της γουρουνίτσας τετράροδης. Περιστροφή σιγά σιγά πάλι, κοιτάξτε εδώ, να έρθει πάλι στο σημείο για να του βάλουν πάλι τις ρόδες. Αυτό είναι pit stop. Στη Φόρμουλα 1 βλέπετε pit stop να αλλάζουν ελαστικά, δείτε εδώ ταχύτητα. Έχεις στο σπίτι. Όχι, ούτε στο σπίτι έχεις. Δεν έχεις έλεγχο, το κορυδέψανε. Αλλά, να πούμε λίγο, μπράβο Αλεξάνδρο, μπράβο, συγγνώμη δεν σε είδα τώρα, το βλέπω συνέχεια. Τι έκανες ρε άνθρωπε τώρα. Είδατε πόσο ψηλά πήγε. Τον είδατε. Δεν τον είδατε. Δεν σε Σταύρο, δεν σε είδανε. Κοιτάξτε, κοιτάξτε τώρα. Κοιτάξτε εδώ πόσο ψηλά θα πάει. Στατικά. Εδώ απίστευτος, πολύ ωραίος, χειροκρότημα Σταύρο Δριώνης. Απίστευτο παιδιά. Και πάμε για Σούζα, πάμε για Σουζίτσα. Τι θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τώρα, κοιτάξτε εδώ τώρα. Την ώρα που σουζάρει θα βγάλω τους μπροστινούς τροχούς. Εδώ βγήκε ο πρώτος, στατικός, πολύ ωραίος. Βγήκε ο δεύτερος, πολύ ωραίος. Κοιτάξτε εδώ Σούζα παιδιά. Κοιτάξτε εδώ τι κάνει, απίστευτο, πολύ ωραίο. Αυτά είναι καινούργια κολπάκια. Καινούργια κολπάκια είναι αυτά. Όσο ώρες παιδιά και να τους έχω δει και να έχω μιλήσει και να έχω ζαλίσει τα αυτά σας, τα αυτιά με το γιώτα, τα αυτιά σας. ZX 12. ZX 12, το οποίο κάνει τα απίστευτα. Ένα ψιλομακρυψάλιδο ZX 12, το οποίο είναι για πάντες φτιαγμένο. Έτσι μπράβο! Πολύ ωραίος, δεν έβγαλε τίποτα.
πηγαίνεις στα σούπερ μάρκετ. Πού είναι, εδώ, κύριος. Αν πάει να πάρεις αλεύρι και ζάχαρη. Είναι για σας. Πολύ ωραία, χειροκρότημα θέλω! Έτσι μπράβο! Όλη η ομάδα είναι μέσα, όλη η ομάδα είναι εδώ, μέσα για σας. Θα ξανακάνουμε όμως, τι να κάνουμε. Δεν δουλεύει το... Έχει αστυνομία και πέρα, ξέρεις. Τα φώτασα. Έτσι να τα ακούσουμε καλά. Αλλό. Κάτι έχει πάθει ο μικρόφωνος. Όταν η γυναίκα θα πεις. Επειδή σας έχω ζαλίσει τα αυτιά, πάρτε κυρία Καγάρη να μιλήσει και λίγο. Να ακούσετε μια ωραία φωνούλα, γιατί εγώ είμαι Παναγιά μου. Λοιπόν, επειδή μας έχουν μείνει κάποια λεπτιά και επειδή θέλουμε τη βοήθειά σας ως προς το σύλλογο, λίγο ακόμη δηλαδή, έχουν μείνει κάποια πακετάκια. Το ένα πακέτο ολόκληρο έχει 50 λαχεία. Κόστιζε 50 ευρώ. Αυτή τη στιγμή λέμε να τα κάνουμε δημοπρασία, οπότε ολόκληρο το πακέτο ξεκινάει από 25 ευρώ και μπαίνει σε δημοπρασία. 25 και 1. Ποιος δίνει? Πάρε και εσείς εδώ στο κουφάρτα. Είναι μια βοήθεια, δεν τα βγάλαμε τα βαθιά για να κερδίσουμε κάτι, απλά είναι μια βοήθεια στο σύλλογο για να μπορεί να κάνει κάτι παρόμοιες εκδηλώσεις. Ο Δημήτρης οδηγάει, όπως βλέπετε, χωρίς χέρια, στρίβει. Σαν να το κάνει με τα πόδια αυτό. Ούτε γκάζι να τραβάει, ούτε τίποτα. Σούσα ο Δημήτρης. Κοιτάξτε εδώ τι θα κάνει τώρα. Όπως έχουμε πει και νωρίς, το ποδήλατο το ξέρουμε όλοι ότι πάει με το πιδάλι. Εδώ δεν έχει πιδάλι να το πάει. Έχει πιδάλι, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι... Δεν το πιστεύω, απίστευτο. Άλεξ, απίστευτος. Κοιτάξτε, εκείνης δεν έχει βάλει το πόδι πουθενά. Μπροστός, χειροκρότημα. Κόκκος με την Κίκο την κουγρουνίτσα. Τη Miss Piggy. Εδώ είναι Σουζίτσα, δείτε σταθερά. Ωραίος, πολύ ωραίος. Στα μάτια μας η Κακαρική, η οποία θα γράφει στις συμμετοχές για το φάει το λουκάνικο και για το αεροκάνι. The Earth fucking game. Αντέχει ο διάβολος, ο Άλεξ αντέχει. Και ναι, κοιτάξτε εδώ Σουζίτσα, με δεύτερο άτομο πώς κάθεται ο διάβολος. Πάει καλά, πάει καλά. Κρατιέται το τιμόνι, σταθερά. Έλα, σταματάμε. Χειροκρότημα έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Αυτό είναι, κοιτάξτε εδώ. Τι ωραία το πάει. Αυτά. Διάβολε, του πας καλά ρε. Είσαι φανταστικός. Φανταστικός, μιλάμε πρώτη φορά σε βλέπω έτσι. Λοιπόν, πού είναι ο διάβολος? Διάβολε, εκεί που κάθεσαι αγόρι μου. Αγάπη βλέπω εδώ, αγάπη, το κρατάει σφιχτά.
Καινούργια Ζούζα. 15 χρόνια και τα 10 χρόνια σβήσαμε τα κεράκια στην ομάδα SXS. Χέρια ψηλά και όλα τα πιάνα που λέει και το τραγούδι. Και ο Βριώνης εδώ περνάει. Σούζα Ριστός, Σούζα Ριστός. Αυτό που λέγαμε. Ξέρεις από Σούζα? Πας καλά ρε. Αυτό το ποδηλατάκι θα πάρετε όποιος κερδίσει. Ο τυχερός. Κάνεις ισχυρή. Χαμηλώστε τα πόδια. Ο τελευταίος έχει σκεμπέ, να ξέρεις, έχει καλό σκεμπέ. Σαν το δικό μου, πιο μεγάλο όμως. Έχω κι εγώ λαθός. Πού θα περάσει, τι βλέπουνε όλοι, αυτό είναι χειροκρότημα πολύ ωραίο. Τα μηχανάκια να μπουν εκεί, αυτοί που θα κάνουν στο τέλος πλατείας αυτής, πώς τη λένε, την Γυρίνη, καλή κοπέλα είναι. Ναι, ωραία. Θα φύγω από εδώ πέρα παντρεμένος στο Κιλκίλ, δεν γίνεται. Και πού είναι η σύντροφος, πού είναι η σύντροφος? Όσοι δηλώσανε συμμετοχή, παιδιά, όσοι έχουν δηλώσει συμμετοχή για το φάι το λουκάνικο, να πάνε τα μηχανάκια τώρα εκεί πίσω και να ξεκινήσουμε το μοχίδι. Θα φάνε καλά, είναι ωραίο. Φόρμουλα 3. Σωστά σε μένα είναι μικρή. Είναι εγώ ψηλός. Κρατάει κάτι χαρτάκια. Και τι προσφορά θα κάνεις τώρα στα παιδιά εδώ πέρα, το μπλοκ? 10 ευρώ το μπλοκ. Να διαλέξει, να διαλέξει, να διαλέξει, να διαλέξει. Απίστευτος ο κύριος, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Κι άλλο μία μπράβο. Στον εγγονό να πάει. Εγγονή, να χαρώ εγώ. Στην εγγονή να πάει. Πολύ ωραίο και με 360 τελείως.